Γεια σας παιδιά, είστε στο κανάλι Κουκουτσάπλεϊ TV και σήμερα θα παίξουμε με τις πλαστελίνες. Θα μάθουμε να μετράμε μέχρι το 10 και θα μάθουμε τα χρώματα. Πήγαμε 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Κόκκινο. Για να πάρουμε αυτό το σχήμα, τι λέτε να είναι? Λέτε να είναι σκύλος. Νομίζω ξέρω τι είναι. Είναι ένας κροκόδιλος. Κίτρινο. Πάμε να φτιάξουμε ένα παγωτάκι. Έτοιμο! Πορτοκαλί. Τι σχήμα είναι αυτό? Για να δούμε λίγο τι θα μας βγάλει αυτό το καλούπι. Νομίζω μοιάζει με καμιλοπάρδαλι. Πράσινο. Θα φτιάξουμε με αυτό το καλούπι ένα κουνελάκι. Μπλε. Αυτό μοιάζει με ένα λογάκι.